με θέμα η θέση της κατάλυσης στην αντιμετώπιση των κοιλιακών ταχυκαρδιών σε ασθενή με εμφυτεύσιμα πινιδωτή. Παρακαλούμε την κυρία Κωνσταντινίδου να ξεκινήσει την παρουσίαση. Βλέπετε την παρουσίασή μου? Βλέπουμε και εσένα πολύ καλά και τα slides πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ξεκινήστε. Καταρχήν, θέλω να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμητική πρόσκληση και ιδιαίτερα τον κύριο Ζαρίφη. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να είμαι από τη Στιγκό αυτές τις μέρες, αλλά είναι χαρά μου που έστω και διαδικτυακά έχω τη δυνατότητα να συμμετέχω στις εργασίες του συνεδρίου. Και ξεκινώντας την ομιλία μου, το θέμα της ομιλίας μου είναι η θέση της κατάλυσης, είπαμε, στην αντιμετώπιση κοιλιακών ταχυκαρδιών σε ασθενή με εμφυτεύσιμο πινιδωτή. Ως γνωστόν, οι κοιλιακές αρρυθμίες είναι ένα σημαντικό αίτιο θνητότητας και θνησιμότητας σε ασθενείς με δομική καρδιοπάθεια, κάτι το οποίο άλλαξε με την εμφάνιση των απινιδωτών, οι οποίοι είχαν δυνατότητα αποτελεσματικά να τερματίζουν τις κοιλιακές ταχυκαρδίες. Ωστόσο, όμως, από τους ασθενείς με κοιλιακές ταχυκαρδίες, ένα 15% από την αρχική του διάγνωση θεραπεύεται με αντιαρρυθμικά φάρμακα και πάνω από το 38% στη διάρκεια της πενταετίας θα εμφανίσει πρόσφορη εκφόρτιση λόγω κοιλιακής ταχυκαρδίας. Από την άλλη, το να εμφανίζονται εκφορτήσεις ή ο απεινιδωτής να εμφανίζει θεραπείες όπως είναι η ταχυκαρδιακή βηματοδότηση για να σταματήσει τις ταχυκαρδίες, έχει βρεθεί ότι δεν είναι άμυρο κινδύνων, μια και από τις τελευταίες μελέτες, από την τελευταία πενταετία έγιναν διάφορες μελέτες, οι οποίες μας είπαν ότι κάθε εκφόρτιση του απεινιδωτή, αν έχουμε μία εκφόρτιση του απεινιδωτή πρόσφορη, ουσιαστικά αυξάνεται στο διπλάσιο θνητότητα. Αν έχουμε δύο εκφορτήσεις, αυξάνεται στο τετραπλάσιο. Και στη συνέχεια, αν έχουμε περισσότερες εκφορτήσεις, αυτό δεν φαίνεται να συμμετέχει έτσι περαιτέρω στην θνητότητα του ασθενή. Και εκτός από τον κίνδυνο το ότι ελαττώνεται το προσδόκιμο της επιβίωσης, ταυτόχρονα έχουμε και πολύ επηρεασμένη ποιότητα ζωής που πολλούς ασθενείς μπορεί να τους οδηγήσει στα κρεβάτια των ψυχοθεραπευτών για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν το ψυχολογικό βάρος των εκφορτήσεων. Επομένως, τα τελευταία χρόνια έχουν προταθεί πολύ συγκεκριμένοι τρόποι έτσι ώστε να έχουμε έναν πιο εξατομικευμένο και βελτιστοποιημένο προγραμματισμό των απεινιδωτών, χρησιμοποιώντας πάρα πολύ ψηλά όρια ταχυκαρδίας, έτσι ώστε να αποφεύγονται οι απρόσφερες εκφορτήσεις και να αποφεύγονται οι αχρίαστες θεραπείες τύπου αντιταχυκαρδικής βηματοδότησης, εφόσον αυτό δεν απαιτείται. Βεβαίως, το θέμα του αν θα πρέπει να κάνουμε του χρόνου του ablation και της συμμετοχής της κατάλυσης ή του συνδυασμού της με τα αντιαρρυθμικά φάρμακα είναι κάτι το οποίο φαίνεται ότι ταλανίζει την κοιλότητα την αρρυθμιολογική εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το 2022 η Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία έκανε καινούργιες ανακοίνωσε τις κατευθυντήριες οδηγίες για τη θεραπεία των ασθενών με ηλεκτρική θύελα και πολλαπλές εκφορτήσεις απεινιδωτή. Στις περιπτώσεις πολύμορφης κοιλιακής ταχυκαρδίας, η ένδειξη της κατάλυσης έχει ένδειξη 2 μετά από βελτιστοποίηση αγωγής σε περιπτώσεις όπως παραδείγματος χάρη το σύνδρομο Μπρουκάτα και η ιδιοπαθής κοιλιακή μαρμαργή, όπως και οι περιπτώσεις της πολύμορφης κοιλιακής ταχυκαρδίας που πυροδοτείται από μονοεστιακές έκτατες κοιλιακές συστολές. Και όσον αφορά την περίπτωση της μονόμορφης κοιλιακής ταχυκαρδίας με πολύ αυξημένο φορτίο, το οποίο δεν απαντάει στο βελτιστοποιημένο προγραμματισμό των απεινιδωτών, δεν απαντάει στις θεραπείες και έχει υποτροπιάζοντα χαρακτήρα ή ο ασθενής ή δεν βελτιώνεται με την αντιαρρυθμική θεραπεία, σε εκείνους τους ασθενείς η ένδειξη της κατάλυσης έχει κλάση 1. Και μάλιστα οι τελευταίες μελέτες έχουν αποδείξει ότι στους ασθενείς που έχουν συμπτωματική μονόμορφη κοιλιακή ταχυκαρδία ή που έχουν πολλαπλά σοκ, είναι προτιμότερο ο ασθενής να πάει σε ablation παρά να γίνεται προσπάθεια βελτιστοποίησης της αγωγής με προσθήκη επιπλέον αντιαρρυθμικών. Ωστόσο, όμως, σε ασθενείς που δεν είναι σε αγωγή με βίτα μπλόκερ ή σε αμοιοδιορώνη και εμφανίζουν υποτροπιάζουσες κοιλιακές ταχυκαρδίες, έχει ένδειξη 2α, στους ασθενείς αυτούς να προσθέσουμε, ασθενείς που έπαιρναν βίτα μπλόκερ και εμφανίζουν υποτροπιάζουσες κοιλιακές ταχυκαρδίες, μπορεί να προσθεθεί είτε αμοιοδαρώνη είτε σοταλόλη, έτσι ώστε να βελτιστοποιήσουμε το φορτίο της κοιλιακής αρρυθμίας.
στον ίδιο, προς την ίδια κατεύθυνση ήταν και οι οδηγίες, η Συμφωνία Ειδικών το 2020 στο Heart Rhythm Society, ουσιαστικά χρησιμοποιώντας ανέδειξη 2β τις περιπτώσεις στις οποίες ασθενείς που έχουν απεινιδωτή και ισχεμική μυοκαρδιοπάθεια και εμφανίζουν πρώτο επεισόδιο κοιλιακής ταχυκαρδίας το να υποβληθούν σε κατάλυση, όπως επίσης και η ένδειξη μετά από αποτυχημένη ενδοκαρδιακή κατάλυση και εφόσον υπάρχουν κατάλληλες ενδείξεις, οι ασθενείς αυτοί να προβούν σε επικαρδιακή κατάλυση. Στην δε περίπτωση της μη ισχεμικής μυοκαρδιοπάθειας και σε ασθενείς που είναι ανθεκτικοί στην αντιαρρυθμική αγωγή και έχουν πολλαπλά επεισόδια υποτροπιάζοντα μονόμερους κοιλιακής ταχυκαρδίας, εκεί η κατάλυση έχει ένδειξη 1. Ωστόσο όμως, ενώ οι ενδείξεις είναι πολύ ξεκάθαρες, θα μπορούσαμε να πούμε, τίθονται διάφορα ερωτήματα του ποιος είναι ο κατάλληλος χρόνος που θα στείλουμε τον ασθενή μας για να κάνει κατάλυση σε έναν ασθενή που έχει απεινιδωτή. Στο ερώτημα αυτό προσπάθησαν να απαντήσουν ήδη από τις αρχές του 2007 και στη συνέχεια με την μελέτη VTAC που δημοσιεύτηκε από το Αβούργο, από το Γκουκ το 2010, όσον αφορά το χρόνο της κατάλυσης. Ουσιαστικά εδώ μας είπαν ότι προσπάθησαν να συγκρίνουν. Ήταν μια τυχεοποιημένη μελέτη, η οποία είχε δύο σκέλη. Στο ένα σκέλος ήταν ασθενείς που είχαν κοιλιακή, ήταν υποψήφοι για να πάρουν απεινιδωτή, είτε για πρωτογενή, είτε για δευτερογενή πρόληψη, είτε για ισχεμική, είτε για μη ισχεμική μυοκαρδιοπάθεια, με μεγαλύτερο ποσοστό την ισχεμική μυοκαρδιοπάθεια. Και σε αυτούς τους ασθενείς, η μία ομάδα έπαιρνε απεινιδωτή και είχε τη συνήθη θεραπεία, και η άλλη ομάδα έκανε πρώτα το ablation και στη συνέχεια έπαιρνε απεινιδωτή. Τι μας είπε η μελέτη αυτή? Ότι οι ασθενείς που είχαν ablation είχαν μεγαλύτερο χρονικό διάστημα ελεύθεροι από κοιλιακές ταχυκαρδίες και είχαν μεγαλύτερο χρόνο μέχρι ότου να εμφανίσουν κοιλιακή ταχυκαρδία, δίνοντας για πρώτη φορά την ένδειξη ότι μπορεί η κατάλυση να έχει ίσως και ένα προφυλακτικό χαρακτήρα. Στη συνέχεια και στην προσπάθεια να χαρακτηρίσει, πάλι να βρει το χρόνο και την οδηγία που πρέπει να δώσουμε στους, σαν κοινότητα για το ποιος είναι ο κατάλληλος χρόνος της κατάλυσης, το 2016 δημοσιεύτηκε η μελέτη Βάνης, η οποία ουσιαστικά τι προσπάθησε να συγκρίνει, συνέκρινε την κατάλυση της κοιλιακής ταχυκαρδίας σε ασθενείς που έχουν απεινιδωτή με τους ασθενείς που έχουν τιτλοποίηση της αντιαρρυθμικής τους αγωγής. Και τι μας είπε? Ότι οι ασθενείς που είχαν κατάλυση κοιλιακής ταχυκαρδίας πήγαιναν καλύτερα όσον αφορά το πρώιμο καταληκτικό σημείο, είχαν λιγότερα επεισόδια κοιλιακής ηλεκτρικής θύελλας και είχαν λιγότερα απρόπριε ICD shock. Ωστόσο όμως δεν κατάφερε να μας αποδείξει ανάμεσα στα δύο σκέλη βελτίωση στην επιβίωση, αφήνοντας σαν οδηγία μετά από όλα αυτά ότι δεν είναι, ότι χρειαζόμαστε περισσότερες μελέτες για να αποδείξουμε τη θέση της κατάλυσης στους ασθενείς με απεινιδωτή πριν από την τιτλοποίηση της αγωγής. Εδώ πέρα το 2023, στην προσπάθεια να πιστοποιήσουν τους χρόνους αυτούς, έγινε μια μεταανάλυση, μια υπομελέτη της Βάνης μελέτης και δημοσιεύτηκε από το ΣΑΠ πολύ πρόσφατα, το οποίο ουσιαστικά επιβεβαιώνει αυτά τα δεδομένα και ουσιαστικά τι μας είπε? Ότι το μεγαλύτερο όφελος στο ablation σε ασθενείς που έχουν απεινιδωτή είναι σε αυτούς που η κοιλιακή ταχυκαρδία δεν απαντούσε στην αμυοδαρώνη. Αυτοί είναι ασθενείς που είχαν το μεγαλύτερο όφελος, κάτι το οποίο δεν συνέβαινε στις περιπτώσεις των ασθενών που έπαιρναν σοταλόλι. Στη συνέχεια, ένα δεύτερο ερώτημα ήταν αν το να καθυστερούμε το να κάνουμε ablation, να κάνουμε κατάλυση σε ασθενείς που έχουν απεινιδωτή και κοιλιακή ταχυκαρδία, έχει κάποια επίδραση στους ασθενείς μας. Αυτό προσπάθησε να το απαντήσει η Partha Trial, η οποία ουσιαστικά τι έκανε? Πήρε ασθενείς που είχαν ένδειξη να πάρουν απεινιδωτή, είτε για πρωτογενή είτε για δευτερογενή πρόληψη, και τους παρακολούθησε μέχρι το πρώτο επεισόδιο, μέχρι την πρώτη πρόσφορη εκφόρτιση. Στη συνέχεια έκανε μια τυχεοποίηση ένα προς ένα σε ασθενείς που είτε θα έκαναν αμέσως ablation μέσα σε 2 μήνες μετά το σοκ, είτε θα είχαν τη στάνταρ αγωγή.
Και ουσιαστικά τι μας είπανε. Μας είπαν ότι οι ασθενείς που κάναν κατάλυση στην ηλιακή ταχυκαρδία είχαν βελτίωση όσον αφορά την θνητότητα όσον αφορά τις επανανοσηλίες για καρδιακή ανεπάρκεια, όπως επίσης είχαν λιγότερο αριθμό απειμιδωτών, δίνοντας μια αρχική κατεύθυνση ότι ίσως η γρήγορη αντιμετώπιση με κατάλυση της ηλιακής ταχυκαρδίας να έχει κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Ταυτόχρονα με τη μελέτη αυτή, κυρίως για τους ισχαιμικούς ασθενείς, στο ίδιο paper του Circulation δημοσιεύτηκε από τον Dunk μία μελέτη, η PAUS Sudden Cardiac Death Trial, η οποία κυρίως ασχολιόταν με ασθενείς που είχαν μη ισχαιμική μυοκαρδιοπάθεια. Γιατί η μελέτη αυτή έγινε στην Ασία, όπου το μεγαλύτερο ποσοστό των ασθενών είχαν, κατά 37% είχαν αριθμιογόνα δυσπλασία της δεξιάς, και το υπόλοιπο 30% ήταν ασθενείς με μη ισχαιμικού τύπου μυοκαρδιοπάθεια και ένα μικρό ποσοστό, γύρω στο 30% ήταν μη ισχαιμική μυοκαρδιοπάθεια. Στη μελέτη αυτή δεν καταφέρανε να αποδείξουν βελτίωση όσον αφορά το προσδόκιμο της επιβίωσης και όσον αφορά τα τελικά καταληκτικά σημεία. Ωστόσο όμως σαφέστατα οι ασθενείς που κάνανε κατάλυση φαίνεται ότι είχαν μικρότερο ποσοστό ελαττωμένο φορτίο αριθμίας και λιγότερες πρόσφερες φορτίσεις, κάτι το οποίο βέβαια είχε να κάνει κυρίως με τους ασθενείς που είχαν αριθμιογόνα δυσπλασία της δεξιάς και με ισχαιμική νόσο. Γιατί σε ασθενείς που είχαν μη ισχαιμικού τύπου μυοκαρδιοπάθεια φάνηκε να μην βελτιώνονται τόσο καλά με την κατάλυση. Κυρίως γιατί το υπόστρωμα εκεί είναι πολύ, πολύ διαφοροποιημένο, εξατομικευμένο ανάλογα με την υποκείμενη νόσο και φυσικά που τις περισσότερες φορές απαιτεί επικαρδιακή κατάλυση, η οποία σχετίζεται σε ένα ποσοστό 5 με 12% ανάλογα με το είδος της επέμβασης, με επιπλοκές όπως είναι ο επικαρδιακός επωματισμός. Κάνοντας επομένως, χρησιμοποιώντας τα δύο αυτά πολύ σημαντικά paper όσον αφορά το χρόνο της κατάλυσης και τη θέση της κατάλυσης σε ασθενείς με απειμιδωτή, έγινε ένα editorial στο Circulation το 2022, ταυτόχρονα με τις δύο αυτές πολύ μεγάλες μελέτες, το οποίο μας έλεγε τι? Ότι ουσιαστικά δεν πρέπει να βιαστούμε να επεκτείνουμε την ένδειξη της κατάλυσης σε όλους τους ασθενείς που έχουν απειμιδωτή, ότι πρέπει ιδιαίτερα να προσέχουμε τους ασθενείς που έχουν μη ισχαιμικού τύπου μυοκαρδιοπάθεια, γιατί εκεί δεν έχουμε τα κατάλληλα δεδομένα και χρειαζόμαστε περισσότερες μελέτες. Το άλλο το οποίο μας έλεγε είναι ότι για όλες τις περιπτώσεις οι συγκεκριμένες καταλύσεις γίνανε σε πολύ εξειδικευμένα κέντρα και με πολύ εξειδικευμένα κριτήρια. Επομένως, κάθε φορά που σκεφτόμαστε να εφαρμόσουμε τις μελέτες αυτές στην καθημερινή μας πράξη, θα πρέπει να εξατομικεύουμε τον ασθενή, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι μπορεί να ανήκει στα κριτήρια ένταξης που περιγράφαν οι συγκεκριμένες μελέτες. Και ουσιαστικά η οδηγία που μας δίνουν πολύ σημαντικοί άνθρωποι όπως είναι ο Στίβενς με τεράστια εμπειρία στην κατάλυση κοιλιακής ταχυκαρδίας είναι ότι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε σε αυτούς τους ασθενείς είναι πρώτον να κάνουμε ένα βέλτιστο προγραμματισμό του απειμιδωτή. Στη συνέχεια θα πρέπει να εξατομικεύουμε τον ασθενή μας έτσι ώστε να ξεχωρίζουμε τους ασθενείς που η παρουσία των κοιλιακών ταχυκαρδιών οφείλεται στην επιδείνωση της νόσου και όχι στο στάτους, και ουσιαστικά να εξατομικεύουμε το στάτους του ασθενή και το υπολογιζόμενο όφελος από την επέμβαση. Γιατί ουσιαστικά αυτές οι επεμβάσεις ούτε εύκολες είναι και παρότι κατά τη διάρκεια της επέμβασης το ποσοστό των επιπλοκών είναι γύρω στο 1%, οι ασθενείς αυτοί φαίνεται ότι ένα αποτυχημένο ablation σχετίζεται με χειρότερη επιβίωση, με μεγαλύτερο ποσοστό υποπλοκών και με πολλές επανανοσηλίες λόγω της επιδείνωσης καρδιακής ανεπάρκειας. Άρα, κυρία Κωνσταντινίδου, να ολοκληρώσουμε, γιατί έχουμε ξεφύγει αρκετά το χρόνο και έχουμε δεύτερο στρόγγυλο. Ναι. Σε δύο λεπτά, γιατί δίνουν τελευταίες μου διαφάνειες. Okay. Επομένως, ουσιαστικά θα πρέπει να εξατομικεύουμε τους ασθενείς μας, έτσι ώστε να έχουμε το καλύτερο όφελος από αυτές τις μελέτες. Κάτι το οποίο, βέβαια, προς αυτή την κατεύθυνση ουσιαστικά μας κατευθύνουν και οι μεταναλύσεις των παραπάνω με πολλαπλών μελετών. Και κάτι το οποίο ουσιαστικά μας έδειξε και το survey της ΕΡΑ,
το οποίο μας είπε ότι ναι, είναι feasible, είναι, δηλαδή είναι δυνατό να κάνουμε κατάλυση, ωστόσο όμως ούτε ξεκαθαρισμένες είναι οι τεχνικές της κατάλυσης, ούτε ξεκαθαρισμένα τα τελικά καταληκτικά σημεία και επίσης δεν είναι και ξεκαθαρισμένη η εμπειρία των κέντρων που προβαίνουν σε κατάλυση κοιλιακών και ταχυκαρδιών, κάτι το οποίο είναι πολύ, τα αποτελέσματα είναι πολύ πιο καλά και πιο αξιολογήσιμα όταν είναι σε ένα κέντρο με μεγάλη εμπειρία. Συμπερασματικά λοιπόν θα ήθελα να πω ότι η κατάλυση των κοιλιακών αρρυθμιών σε ασθενείς με απεινιδωτή, η κατάλυση έχει θέση σε ασθενείς με κοιλιακές ταχυκαρδίες και απεινιδωτή, ωστόσο όμως καλό είναι να έχει θέση ένα σε περιπτώσεις που έχουμε ηλεκτρική θύελα. Στις υπόλοιπες περιπτώσεις καλό είναι να εξατομικεύουμε την απόφασή μας και καλό είναι η κατάλυση αυτή να γίνεται σε εξειδικευμένα κέντρα με μεγάλη εμπειρία στις κοιλιακές ταχυκαρδίες. Και με τα παραπάνω σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε κυρία Κωνσταντινίδου. Πολύ ωραία η παρουσίασή σας. Λίγο σας αγχώσαμε το χρόνο. Ένα πράγμα θα ήθελα να ρωτήσω, σαν κλινική εφαρμογή. Είναι εύκολο να επιλέξεις τους ασθενείς πριν τους βάλεις τον εμφυτεύσιμο ICD και να τους κάνεις κατάλυση πριν? Είπατε εμέσως και ένα δεύτερο, σε συνέχεια αυτού, για να μην έχουμε μετά την εμφύτευση του ICD, να μην έχουμε αυτό το φαινόμενο να ξαναμπαίνει στο εργαστήριο και να ξανακάνουμε ξανά από την αρχή καταλύσεις. Ναι. Τα δεδομένα που υπάρχουν μέχρι στιγμή προτείνουν κατάλυση χωρίς τοποθέτηση απεινιδωτή σε ασθενείς που έχουν διατηρημένη συσταλτικότητα και που, δηλαδή με preserved ejection fraction συνήθως πάνω από 40% και σε ασθενείς που έχουν συγκεκριμένο στόχο, όπως είναι η RVOTVT ή η fascicular VT ή οι ασθενείς που έχουν left bundle branch VT, εκεί αρχίζουν και αυξάνονται τα δεδομένα ότι αυτοί οι ασθενείς μπορούν να ωφεληθούν και ίσως να μην χρειάζονται απεινιδωτή. Στις περιπτώσεις όμως της ισχεμικής μυοκαρδιοπάθειας, τα δεδομένα είναι λίγο πιο σύμπλοκα. Γιατί οι ασθενείς αυτοί, ακόμη και μετά από κατάλυση, δεν είναι ότι η κατάλυση θα λύσει το πρόβλημά τους. Ουσιαστικά, στο εξάμηνο μπορεί να ξαναδούμε επανεμφάνιση αρρυθμιών και εδώ πέρα, ήδη και στη VTAC trial που έγινε σε ένα πάρα πολύ εξειδικευμένο κέντρο. Στα 3 χρόνια οι ασθενείς είχαν επανεμφάνιση αρρυθμιών και σε ένα 40%. Άρα είναι λίγο δύσκολο, γιατί το υπόστρωμα ουσιαστικά επεκτείνεται με την ισχεμική μυοκαρδιοπάθεια και είναι λίγο δύσκολο να εξατομικεύσουμε και να πούμε ότι θα κάνουμε κατάλυση και δεν θα βάλουμε απεινιδωτή. Ωστόσο, χρειαζόμαστε καινούργια δεδομένα. Το μέλλον με καινούργιες θεραπείες και με καινούργια συστήματα χαρτογράφησης και καινούργια συστήματα κατάλυσης, ίσως να μας δώσει αυτή την ευκαιρία, αλλά χρειάζεται να έχουμε περισσότερα δεδομένα. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάποιο σχόλιο, κάποια ερώτηση, αν κανείς θέλει, λίγο σύντομα, γιατί ξεπεράσαμε τον χρόνο. Αν μπορώ να κάνω κάποιο σχόλιο πολύ σύντομο. Μ' ακούτε? Ναι, κύριε Αλκαγιάτη, σας ακούμε. Ματσαλάρδας λεγόμαστε. Α, ναι. Συγγνώμη. Ναι. Ναι. Θα ήθελα να πω ότι να υπερθερματίσω υπέρ της κατάλυσης, ιδίως σε κοιλιακές ταχυκαρδίες με δομική καρδιακή νόσο, με ίνωση που προκαλεί κυκλώματα επανεισόδου, τότε χρειάζεται, με την έννοια ότι ο απεινιδωτής μπορεί να αντιμετωπίσει τα επεισόδια, αλλά δεν έχει επίδραση στην πρόληψη αυτό. Οπότε η πρόληψη θα χρειαστεί φαρμακευτική αγωγή, η οποία έχει τις παρενέργειες ή δεν μπορεί να γίνει ανεκτή από τον ασθενή. Ας μην ξεχνάμε μια δαρώνη, παράδειγμα, με τα πνευμονολογικά και οφθαλμολογικά μη επιθυμητά αποτελέσματα. Οπότε νομίζω η κατάλυση είναι αυτό που θα βοηθήσει τον ασθενή μας. Βέβαια δεν έχει την ίδια επιτυχία όσο με την κατάλυση των υπερκοιλιακών αρρυθμιών, αλλά είναι ένα όπλο το οποίο είναι χρήσιμο στον σύγχρονο καρδιολόγο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Ματζαλάρδα, για το σχόλιο. Κανείς από το ακροατήριο, κάποια ερώτηση, κάποιο σχόλιο? Να ευχαριστήσουμε όλους τους εξαιρετικούς ομιλητές.